Τρία πράγματα που πρέπει να γνωρίζεις πριν αγοράσεις σπίτι. Συμφωνούμε όλοι μας ότι η αγορά ενός σπιτιού είναι ίσως μία από τις σημαντικότερες επιλογές ζωής. Γι' αυτό το λόγο θα πρέπει να γνωρίζεις τρία βασικά πράγματα, ώστε αυτή η επιλογή σου να είναι και σωστή και συμφέρουσα. Πρώτον, προϋπολογισμός και ολικό κόστος. Στην αγορά ενός σπιτιού δεν έχουμε μόνο το κόστος αγοράς του. Έχουμε και κόστη που από την πρώτη στιγμή δεν φαίνονται, όπως φόρος, δικηγορικές και συμβολογραφικές αμοιβές, κόστη άλλα που πρέπει να τα βρούμε και να τα εντοπίσουμε, ούτως ώστε να ξέρουμε το budget μας και με αυτό να κινηθούμε σε μια σωστή αγορά ακινήτου. Δεύτερο, τοποθεσία και προοπτική ανάπτυξης. Το ακίνητο που επιλέγεις δεν καλύπτει απλώς την καθημερινότητά σου, αλλά θα πρέπει να διαπιστώσεις τη μελλοντική αξία που θα αποκτήσει, γνωρίζοντας μέσα μεταφοράς, σχολεία, πάρκα, καταστήματα και βέβαια αν καταφέρεις να διαπιστώσεις μελλοντικά έργα ανάπτυξης, όλα αυτά θα προσδώσουν αξία στο ακίνητο σου. Τρίτο, νομική και τεχνική έλεγχη. Πριν προβείς στην αγορά ενός ακινήτου, βεβαιώσου ότι και νομικά και πολεοδομικά είναι άρτιο. Αν χρειαστεί, χρησιμοποίησε τις γνώσεις ενός μηχανικού ώστε να προβείς σε μια σωστή και συμφέρουσα αγορά. Στην Green & Grey είμαστε δίπλα σου για να βρεις το ιδανικό σπίτι για εσένα. Το σπίτι σου ξεκινάει εδώ, στην Green & Grey.